Σήμερα θέλω να παρουσιάσω το Phantom 2, το καινούριο μοντέλο, το version 2. Αυτό αναφέρεται κάτω στο αυτοκόλλητο V2 και οι διαφορές του με το προηγούμενο μοντέλο εμφανισιακά δεν είναι πολλές, αλλά αναλυτικά τα μοτέρ είναι καλύτερα, πιο δυνατά, έχουν μεγαλύτερη ροπή. Μετά άλλη οπτική διαφορά είναι το κόμπας. Εδώ πέρα το έχουν βάλει μέσα σε πλαστικό προστατευτικό περίβλημα. Αυτό πρέπει να οφείλεται στο γεγονός ότι κατά καιρούς το προηγούμενο μοντέλο που ήταν χωρίς το πλαστικό προστατευτικό μας έβγαζε συχνά ένδειξη ότι θέλει το compass calibration. Αυτό συνέβαινε μάλλον επειδή ήταν κοντά στα ηλεκτρομαγνητικά πεδία, ήταν επιρρεπές στα ηλεκτρομαγνητικά πεδία και αυτό έβγαζε το σφάλμα. Και τώρα πλέον με την καινούργια έκδοση το έχουν βάλει σε πλαστικό κάλυμα μέσα, εδώ, και είναι και πιο όμορφο σίγουρα από το προηγούμενο που ήταν απλά βιδωμένο έτσι, όπως το port του CAN Hub εδώ πέρα. Άρα λοιπόν, ένα είναι τα μοτέρ, το δεύτερο είναι το κόμπας. Τρίτο σημείο είναι ότι οι έλικες του είναι πολύ πιο σκληρές από το προηγούμενο μοντέλο. Αυτό μπορούμε να το δούμε εδώ, λυγίζοντας δύο έλικες με την ίδια δύναμη. Το καινούριο μοντέλο είναι σχεδόν άκαμπτη η έλικα, είναι πάρα πολύ σκληρή σχέση με το προηγούμενο, η οποία είναι πολύ πιο ευλίγιστη. Αυτό σίγουρα βοηθάει στην καλύτερη σταθεροποίηση του μοντέλου στον αέρα και στην πτήση από ό,τι στο προηγούμενο μοντέλο. Μετά, άλλο χαρακτηριστικό, εμφανισιακά εδώ δεν έχουμε κάτι διαφορετικό. Κάτω έχουμε εδώ στη θέση που μπαίνει το gimbal μεγαλύτερη τρύπα από ό,τι στο προηγούμενο. Εδώ μεγαλύτερη τρύπα. Έπειτα μπορούμε να δούμε εδώ τα καλώδια, όπως και στο προηγούμενο. Τα καλώδια, αυτό εδώ είναι για το gimbal, καλωδιοτενία, και τα έγχρωμα καλώδια εδώ, τα οποία είναι για το τροφοδοσία του Boscam, του μπομπού σήματος εικόνας, που το τοποθετούμε έξτρα πάνω στα Phantom, και έχει 4 χρώματα, είναι αρνητικό, θετικό, αρνητικό και σήμα. Το κίτρινο είναι το σήμα, το οποίο βγάζει την εικόνα της GoPro και τη στέλνει είτε απευθείας στο Boscam, μέσω του Boscam κάτω στην οθόνη, είτε μέσω του iOSD, των τηλεμετρικών δεδομένων. Παίρνει τα τηλεμετρικά δεδομένα και τα εμφανίζει κάτω στην οθόνη και μπορούμε να δούμε εδώ αναλυτικά